πάμε να σου πω τα μυστικά εκείνων των φοιτητών που χρωστάνε για Σεπτέμβρη, αλλά τα περνάνε όλα. Δεν θέλω να σε πληγώσω, αλλά κι εγώ μία από αυτούς είμαι, οπότε... Νούμερο 1. Δεν χάνουν το χρόνο τους σε όλη την ύλη. Δεν θα κάτσω μέσα στο καλοκαίρι και θα πιάσω όλη την ύλη να τη μάθω απ' έξω. Θα διαβάσω λίγο πιο στοχευμένα και έξυπνα. Νούμερο 2. Θα κοιτάξω, όπως είπα και πριν, να βρω τα σως που έδωσε μέσα στη χρονιά. Δεν θα κάτσω να τα διαβάσω όλα, θα διαβάσω τα σημαντικά κεφάλαια. Και φυσικά αυτό που ήθελες να ακούσεις σίγουρα είναι το ότι βρίσκουμε θέματα από παλιούς. Σίγουρα θα έχεις παρέες που είναι σε μεγαλύτερο έτος, οπότε κοιτάς να βρεις θέματα πιο παλιά. Οι περισσότεροι καθηγητές που θέλουν να σε βοηθήσουν το Σεπτέμβρη, και θα σου πω ότι είναι αρκετοί αυτοί που προσπαθούν να σε βοηθήσουν, βάζουν τα ίδια θέματα. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις και τη συγκεκριμένη πλατφόρμα, να ανεβάσεις σε αυτήν τα παλιά θέματα, τα σημαντικά, τα SOS, και αυτή θα σου δημιουργήσει flashcards, podcast, quiz, σωστό λάθος, για να κάνεις εξάσκηση και να περάσεις το μάθημα το Σεπτέμβρη.